Δεν μπορώ να πω ότι δεν ήμασταν. Γιατί ξέραμε ότι υπάρχουμε μόνο εμείς. Ξέραμε ότι δεν υπάρχει διοίκηση από πίσω που να μας προστατεύσει, ούτε κάποιος να έρθει να πει το πράγμα τελείωσε, από εδώ και πέρα θα έχετε διαφορετική αντιμετώπιση, ούτε τίποτα. Ξέραμε ότι ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε εμείς μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ξέραμε ότι ήμασταν 11. Και ο προπονητής που μας συμβούλευε και ο Γιώργος που ήταν πολύ μαζί μας, μαζί με τους γυμναστές έτσι. Ξέραμε ότι δίναμε και την ψυχή μας. Εμείς δεν ξέραμε ότι θα βγούμε πρώτοι. Ο προπονητής μάλιστα είχε πει όταν ξεκίνησαν τα play-off, είχε πει ότι έχει η αίσθηση ότι θα πάνε καλά τα πράγματα. Και πράγματα πολλές φορές η αίσθηση του τον επιβεβαίωνε. Και μερικές φορές εμείς μάλιστα χαριτολογώντας μεταξύ μας λέγαμε ότι είναι μάγος, ότι μιλάει με τον Θεό. Μερικές φορές μπορεί να μιλούσε με τον Θεό πραγματικά. Και λέγαμε ότι δεν πειράζει, εμείς ότι καταφέρουμε μόνοι μας. Δεν σου κρίνω ότι κάποιες στιγμές φοβηθήκαμε ότι θα βγούμε στα play-off. Έτσι όπως πήγαιναν τα πράγματα, κάναμε 2-3 ήττες και φοβηθήκαμε. Αλλά το παλέψαμε.